ήταν για κάποιο άλλο λόγο. Αυτό σου λέω. Τώρα που είσαι ευθύνος μου είναι λίγο επικίνδυνο, δεν είναι τα καλά μου κιόλας. Εγώ δουλεύουμε. Νομίζω. Δεν το έλεγα όμως. Πώς το κατάλαβες την δουλειά στην άνθρωποι. Όχι ρε παιδί μου. Πάντη καταλαβαίνεις σιγά, γιατί με πια μου τα μέτρα. Άκτα και πάρε με αύριο μετά αύριο. Καλύτερα να το χάσω. Κατάλαβες. Γιατί αλλιώς γίνεται χαμό. Ωραία. Άμα. Κώδικα. Άφησε το τουρίχο, όχι στο Υβρισμένο. άφησε το τουρίχο. Πάει σπίτι με τον πάπη τηλεφώνου, άφησε το τουρίχο. Από ό,τι βρήκατε, δεν είστε ζωή. Μπράβο.